Κάθε παιδί που γεννιέται είναι καλό να ελέγχεται οφθαλμολογικά για διάφορα συγγενή προβλήματα που μπορεί να έχει και τα οποία μερικά από αυτά, όπως είναι παραδείγματος χάρη ο συγγενής καταράκτης, πρέπει να αντιμετωπιστούν πολύ νωρίς. Από εκεί και πέρα, κάθε παιδί θα πρέπει να ελέγχεται στο πρώτο, στο τρίτο και στο πέμπτο έτος της ζωής για άλλα προβλήματα τα οποία μπορούν να το συνοδεύουν. Μετά τον πέμπτο χρόνο, κάθε χρόνο, εξαιτίας κυρίως της σχολικής μοιοπίας, είναι καλό ένα παιδί να ελέγχεται οφθαλμολογικά. Ειδικά αν υπάρχει προδιάθεση στην οικογένεια, δηλαδή αν οι γονείς έχουν μοιοπία. Η ηλικία ενός έτους μπορούμε να εκτιμήσουμε το στραβισμό, αλλά και κάποιες σοβαρές διαθλαστικές ανομαλίες, δηλαδή μοιοπία, υπερμετροπία ή αστιγματισμό. Σε μεγαλύτερη ηλικία, γύρω στα 3, που είναι ίσως και η πιο κομβική εξέταση στην παιδική ηλικία, μπορούμε να εκτιμήσουμε και την όραση του παιδιού, γιατί τα παιδιά είναι λεκτικά σε αυτή τη φάση και μπορούν να μας πούν τι βλέπουν. Είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη μας ότι οποιοδήποτε πρόβλημα για μας είναι κάτι απλό, ένας αστιγματισμός, μια υπερμετροπία, μια μοιοπία, για ένα παιδί μπορεί να είναι καθοριστικό για την ανάπτυξη της όρασής του. Αυτό που συστήνουμε γενικά και συστήνουν και οι διεθνείς οφθαλμολογικές εταιρείες είναι να αποφεύγεται η χρήση κινητών και τάμπλετ πάνω από μισή ώρα την ημέρα. Ο υπολογιστής να είναι σε μια απόσταση περίπου 70 εκατοστών και αν δουλεύει πολλές ώρες το παιδί, είναι ο κανόνας του 20, δηλαδή κάθε 20 δευτερόλεπτα να σπάει το βλέμμα του μακριά. Και η τηλεόραση, εφόσον είναι στα 3 μέτρα και πέρα, δεν μας πολύ πειράζει. Φυσικά δεν παρκάρουμε το παιδί μπροστά στην τηλεόραση, αλλά δεν θέλουμε ένα παιδί να πηγαίνει να κάθεται μπροστά στην οθόνη, γιατί και αυτό πάλι δεν είναι καλό.